Ξεκινάμε. Take one. Πω. Μπράβο. Τρομερό κόλπο. Καλά, και στηρίζεται στο κόκκινο. Ποιος το σκέφτηκε Το αυτό? βαστά για να μην στρίβει. Άμα. Εσύ κάθεσαι και κοιτάς εκεί. Εγώ. Εσύ κουράζεσαι πάρα πολύ. Α, του κρατάς και το πόδι. Τα κοπέλια πήγαν Συγγνώμη, για καφέ. το πόδι γιατί είναι εκεί? Μας είπαν τα κοπέλια που πήγαν για καφέ να το κάνουμε ξεκούραστα το μάζεμα. Να, ορίστε, γερόντια είμαστε σιγά σιγά. Ο Πουλιέζος είναι όρθιος, κουράζεται να κάτσει στην καρέκλα του. Όχι, να κάτσει στην καρέκλα του ο Πουλιέζος. Πολύ κούραση, πολύ κούραση. Είσαστε σαν το Πάσχα με εκείνο τον Αβελία που το γυρνάει το τέτοιο. Εδώ την πατέντα, την πατέντα. Ποιος τη σκέφτηκε την πατέντα, θέλω να μάθω. Όχι, ποιος τη σκέφτηκε. Κωστά! Συγχαρητήρια Κώστα, παρόλο που δεν έχουμε συγγένεια εξαίματος, είμαστε πνεύματο. Τι έχεις ψήσει! Ένα νοβελία. Θα βάλω εδώ ένα νοβελία εκεί να το ψήνετε. Κυρία, αφήστε με να δουλέψουμε τώρα, σας παρακαλούμε, εντάξει. Καλά κόκκο, θα σπάσουμε!